Πάω στο Drake. Γεια! Καλώς ήρθατε στο πρώτο μου vlog, το πρώτο μου ever vlog. Γιατί πού θα πάω? Πάω στο Drake. Δεν το πιστεύω ότι πάω στο Drake, μάγκης, είναι απίστευτο, είναι όνειρο ζωής. You used to call me on my cell phone. Καλά όλα αυτά, αλλά έχουμε θέμα. Πετάω μόνος μου και έχω καταγχωθεί γιατί πρώτη φορά πετάω μόνος μου. Δεν έχω ξαναπετάξει ποτέ μόνος μου, πετάω πάντα με παρέα. Και τι φοβάμαι? Φοβάμαι μη χαθώ, ρε φίλε. Φοβάμαι μη χαθώ, είμαι πολύ επικίνδυνος. Δεν είμαι για τέτοια εγώ. Γιατί με βάζετε να κάνω τέτοια πράγματα? Φέρτε μου ένα να με πηγαίνει κάπου, παντού γενικά στη ζωή μου. Δεν μπορώ να τα κάνω αυτά μόνος μου. Γιατί δεν τα κάνω αυτά μόνος μου? Βοήθεια. Εγώ δεν ξέρω γιατί, αλλά είμαι τόσο χαλαρός. Δεν έχω κοιτάξει ούτε καιρό. Δεν έχω κοιτάξει πραγματικά τίποτα για το Βερολίνο. Φαντάζεστε να βρέχει. Παιδιά, μόλις έχουμε ξυπνήσει, βρέχει. Σε 2 ώρες ξεκινάει η συναυλία. Άμα βρέχει, ρε φίλε, πόσο καντέμις θα είμαι, ρε φίλε. Πόσο καντέμις θα είμαι, άμα βρέχει. Βρέχει. Η ώρα είναι 4. Δεν έχω κοιμηθεί ούτε ένα λεπτό. Ετοιμάζω τσάντα και πάω για αεροδρόμιο. Μόλις προσγειωθήκαμε, έριξα ένα τέλειο ύπνο, παιδιά, αλήθεια σας λέω. Βρίσκομαι έξω από τα τρένα που έχουμε δώσει σημείο συνάντησης και ο χαζός έχει χαθεί, ρε φίλε. Έχει χαθεί. Εκεί που δεν θα χανόμουν εγώ, έχει χαθεί αυτός. Ήρθε ο Γερμανός. Οκ, bro, οκ. Καλώς. Ωραία. Πάμε. Τι θα φάμε? Τι? Άκουσε με λίγο τώρα, μιλήσουμε σοβαρά. Θέλω να πιω καφέ και να φορτίσω το κινητό μου. Δεν φορτίζει αυτό το powerbank μέρος. Αλήθεια σου λέω. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε έρθει στα Dunkin'. Τώρα πρέπει να είναι ένα μαγαζί διάσημο στη Γερμανία, υποθέτω. Να πάρουμε donuts και να πιω ένα καφεδάκι εγώ. Έχω βάλει τη δούλα μου να μου παραγγέλνει. Τώρα κάνουμε μία βολτά εδώ πέρα στο Βερολίνο. Να δούμε τα μαγαζιά που έχει. Θα πάμε και στο Supreme και στο SNS. Γενικά έχει πραγματάκια να κάνουμε, οπότε ναι. Καλή φασούλα. Λοιπόν, ό,τι είπε για την Adidas, το παίρνω πίσω. Ήτανε top, αλήθεια. Δεν ξέρω, μου άρεσε πάρα πολύ το πράγμα το που είχε μέσα. Full διαφορετικά πράγματα. Full ωραίο μαγαζί. Μετά από αυτό, φίλε, έχω high expectations για τα υπόλοιπα, δεν ξέρω. Άμα ήταν έτσι η Adidas, πώς θα είναι τα άλλα δηλαδή, δεν κατάλαβα τώρα, περίμενα. Να το συζητήσουμε λίγο, bro. Λοιπόν, μάγκες μου, το είσαι αδερφός μου στα γερμανικά λέγεται You are my digga. Όχι, δεν σημαίνει. Εξήγησέ το μας, ρε φίλε. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Εντάξει. Fake Γερμανός. 4 χρόνια στη Γερμανία έχεις μάθει τίποτα. Απορώ. Αλήθεια. Λοιπόν, έχω μπλέξει με χαζό. Περπατάω εδώ και 2 ώρες για να βρούμε την Κολοσουπρίμ. Τελείωνε, ρε. Μάγκες, έχουμε έρθει σε ένα thrift. Είναι λίγο περίεργο, σκάει λίγο περίεργα. Δεν μυρίζει και πολύ ωραία. Και τώρα πάμε στο SNS. Πάμε να δούμε και εκεί τι παίζει. Εκεί τουλάχιστον ελπίζω να δούμε ωραία πραγματάκια. Ήρθαμε στο Λούβρο. Για μένα μοιάζει με το Λούβρο. Εντάξει, δεν πάντα μου λέτε εσείς ό,τι θέλετε.
Εγώ έχω έρθει στο Λούβρο και θα σας το δείξω τώρα, εντάξει. Σαβίλο! Αγγές, εδώ είναι ο Παρθενώνας. Αυτά είναι τα κλεμμένα. Εδώ πάνω μου κλέψει και τη δουλειά, δεν κατάλαβα. Εγώ χορεύω καλύτερο από αυτούς. Σε πατάει άλλο, σε πατάει. Τι λες, δεν κάνω. Τώρα γυρνάμε πίσω Airbnb. Βασικά ποτέ δεν πήγαμε, τώρα έγινε τι είναι να κάνουμε το check-in. Άμα καταφέρουμε να βρούμε και το δρόμο έτσι. Λοιπόν, μάγκες, ακούστε λίγο. Δείτε λίγο το πιο αστείο που έχει γίνει. Δείτε τι δωμάτιο έχει κλείσει ο άλλος, ρε φίλε. Τι δωμάτιο είναι αυτό που έκλεισες. Δες τι μου δείχνε, δες τι μου δείχνε. Ωραία. Καμία σχέση. Λοιπόν, το κορυφαίο ποιο είναι, τι έκανες. Θα κάνουμε μπάνιο σε κοινόχρηστο. Θα κάνουμε σε κοινόχρηστο μπάνιο, ρε. Είναι δυνατόν. Είναι δυνατόν. Αφού είναι κοινόχρηστα. Δεν έχουμε το μπάνιο να κάνουμε, ρε. Είναι δυνατόν. Πού έχω μπλέξει, ρε μάγκες. Πού έχω μπλέξει, γαμό. Τι έχεις κάνει. Και έλεγα, τι ωραία, θα γυρίσω. Θα κάνω ένα μπανάκι. Σταμάτα, αλήθεια, λες και εγώ το ήξερα, ρε. Αφού δεν το γράφανε. Παιδιά, μόλις έχουμε ξυπνήσει, βρέχει, σε 2 ώρες ξεκινάει η συναυλία. Κοιμηθήκαμε λίγο παραπάνω από ό,τι έπρεπε, γιατί παιδιά, αλήθεια, δεν γινόταν. Και είμαστε σε αυτό εδώ πέρα το κόλλο δωμάτιο που έχει κλείσει ο άλλος ο χαζός. Δηλαδή τώρα πραγματικά πήγα κάνα μπάνιο σε κοινόχρηστη τουαλέτα. Δεν είναι κάτι τόσο τραγικό, αλλά οκ, ήταν πολύ αστείο. Ήταν πολύ αστείο, δεν το έχω ξανακάνει ποτέ στη ζωή μου. Πάμε να ψάξουμε το outfit μας. Λοιπόν, μάγκες, δείτε λίγο το outfit που θα βάλω για Drake. Πείτε μου γνώμη για outfit θα μ' αξίζει για Drake. Έρχεται τώρα το Uber, μας παίρνει και πάμε επιτέλους στο Drake. Shake that ass for me. Να shake that ass for Drake. Hands on your knees. Μάγκες, έχουμε φτάσει. Είμαστε έτοιμοι τώρα να μπούμε. Βασικά είμαστε απ' έξω. Το γήπεδο είναι τεράστιο, είναι τεράστιο. Και δεν ξέρω γιατί, αλλά για κάποιο λόγο εδώ πέρα μυρίζει υπέροχα. Ναι, μυρίζει μαύρο. Τι λες, ρε. Μάγκες, έχει πάρα πολύ κόσμο. Είναι όλοι full καλά ντυμένοι. Δεν υπάρχει αυτό, δηλαδή. Έχω πάτη σοκ, δεν ξέρω, δεν γίνεται. Είναι ακραίο, είναι ακραίο. Μόνο που το δούμε τον Drake. Hey, shake that ass. Μάγκες. Ωρε φίλε. Είναι γεμάτο. Και εμείς καθόμαστε κάτω. Κοίτα, εδώ είναι το τέτοιο. Θα πάμε από τη δεξιά μεριά. Είναι full από τη δεξιά μεριά. Όλοι θα είναι το ίδιο βίντεο με μένα, ρε. Όλοι που έχουν πάρει τη δεξιά μεριά που θα είναι και ο Drake, λογικά, ναι. Τώρα περιμένουμε να βγει ο Drake. Έπαιζαν οι DJ τόση ώρα, έχει γεμίσει όλο το στάδιο, γίνεται χαμός, αλήθεια. Και τώρα περιμένουμε τον Drake απλά να βγει. Astro. Yeah. Hey, hey. She's in love with who I am. Now shake that ass for me. Bring that
Can't just talk to me like anybody. Can't just talk to me like anybody, man. You bitches know that I'm a somebody. Your baby bitch, you gotta try. Put your arm around somebody. That's right, that's what I want to see. That's what I'm talking about. That's what I'm talking about. Παιδιά, καλημέρα. Σήμερα είναι η μέρα αναχώρησης. Τώρα, ας πούμε, εγώ ήρθα μια μέρα διακοπές. Τι διακοπές, εγώ ήρθα απλά για να ακούσω τη συναυλία του Drake και να φύγω. Ίσα-ίσα, αυτό που έκανα σε αυτό ήταν να κουραστώ ακόμη περισσότερο. Τώρα βρίσκομαι στο τρένο. Ήρθε η ώρα να πάω για το αεροδρόμιο. Όλα τα καλά κάποια στιγμή τελειώνουν, να ξέρετε, παιδιά. Αυτό κράτησε για λίγες ώρες το καλό που έγινε. Αλλά ναι, ήτανε Drake, απίστευτη εμπειρία, εντάξει, ό,τι και να πω είναι λίγο. Μάγκες μου, αυτό ήταν για σήμερα, γυρίσαμε Θεσσαλονίκη. Η πτήση λίγο ήταν χάλια, με διέλυσε εμένα προσωπικά. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe, κάντε ό,τι θέλετε, ό,τι αγαπάτε. Αυτά από μένα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.